Σε έναν κόσμο που κινείται ασταμάτητα, όπου όλα αλλάζουν γρήγορα, ένας αληθινός κύριος ξέρει πότε να επιβραδύνει. Να σταθεί για μια στιγμή, να ακούσει τον ήχο των βημάτων του στον δρόμο και να θυμηθεί πως η πολυτέλεια δεν είναι βιασύνη, είναι ρυθμός, είναι στάση ζωής. Από τους θρυλικούς Κόουχιμπα και Μοντακρίστοου μέχρι τον τολμηρό χαρακτήρα των Γουέ Τάμπα και Ουλίβα, κάθε πουρο εδώ κουβαλά μια ιστορία δεξιοτεχνίας, υπομονής και χρόνου. Το άρωμα του κέδρου, η υγρασία του αέρα, το άγγιγμα του ξύλου στα δάχτυλα, όλα μιλούν τη γλώσσα της τελειότητας. Η τελειότητα απαιτεί ακρίβεια. Από την άψογη κοπή της Ζίκαρ μέχρι τη σταθερή φλόγα της Πόλιου, κάθε λεπτομέρεια καθορίζει την εμπειρία και κάθε κίνηση είναι μια μορφή τέχνης. Το άναμα ενός πούρου δεν είναι συνήθεια. Είναι τελετουργία, μια στιγμή συγκέντρωσης και ισορροπίας. Ο καπνός τροβιλίζεται στο κεχριμπαρένιο φως, το ποτήρι του Μακάλαν λάμπει απαλά και η σιωπή αποκτά νόημα. Το The Sagor Shop, εκεί όπου η πολυτέλεια συναντά την παράδοση. Όπου κάθε πουρο αφηγείται μια ιστορία και κάθε κύριο ζει με γούστο, με σεβασμό στο χρόνο και στην τέχνη.